Εδώ παίρνει τον καπνό μέσα. Δεν φαίνεται καλά. Εδώ δεν βγάζει, αυτό είναι και το καΐδι του, το αποκαΐδι Ναι. δεν βγάζει. Όχι, τι να τα τραβάει όλα μέσα, ρε, τι να βγάλει. Φοβερό πράγμα. Μπορείς να πάρεις χαμηλά. Κλείσα να θέλεις. Στο τραβήξω εγώ δηλαδή, δεν μπορώ να τραβήξει. Είχα στο άλλο το τηλέφωνο και δεν μπορούσα να περάσω τα τηλέφωνα, τα χασά. Τι το έχει το έχετε αυτό. Ορίστε. Τι το έχει το έχετε. Μάρκα. Δικό σας. Αυτά που, ναι, είναι... Τις με βάκουμ το δικό μας όμως.